Από τα πιο όμορφα αγροτικά που έχω δει. Τα πιο όμορφα. Είμαι περίεργη να δω πώς είναι μέσα. Wow, εντάξει, είναι και το design φανταστικό. Δεν θέλεις να βγεις. Καθρέφτες. Εντάξει. Χλειδί. Ωραίος. Βάζεις το καφεδάκι σου. Φανταστικό. Τέλεια οθόνη. Μπορείς να κάθεσαι εδώ μέσα. Τεράστια. Εδώ πέρα είμαστε εμείς. Ασύρματη φόρτιση. Ναι, και δεν συμβαίνεις. Δηλαδή. Κάνουμε φάμπλε με μικρές ομάδες. Γι' αυτό βγήκαν τα φλέγια. Τεράστιος τεμπέλης. Φανταστικό. Κάτσε να δούμε και πίσω. Έτσι ανοίγει. Χερούλι. Τεμπέλης είναι εδώ. Ανοίγει. Είναι ψηλά τώρα και δεν φτάνω. Έχω και την κάμερα στο χέρι. Εντάξει. Δεν υπάρχει. Από τα πιο όμορφα, ίσως το πιο όμορφο που έχω δει. Νομίζω είναι το πιο ωραίο. Είναι και το χρώμα που μου αρέσει. Φόρτιση, ηλεκτρικό. Τώρα εδώ δεν γνωρίζω τι είναι. Θα δω και στα χαρακτηριστικά μετά. Κάλυμα. Εγώ δεν γνωρίζω από εδώ, απλώς σας δείχνω κουμπιά και όποιος ξέρει, κάμερα πίσω, πολύ βασικά πράγματα μπορώ να σας πω. Και η καφέ. Έλα, αυτό με τον καφέ με έχει ξετρελάνει. Πραγματικά. Ντουλαπάκι. Εδώ να φανταστώ διατηρεί κρύο ή ζεστό κάτι. Να φανταστώ. Δεν φτάνω για να δω. Κοίτα τι ομορφιά. Απίστευτο. Κάμερα μπροστά.
Έλα να δούμε και την καρτέλα με τα τεχνικά χαρακτηριστικά.